Θα θέλατε να μπορούσατε να παρουσιάζετε εντυπωσιακά μαγικά τρίκ? Τώρα μπορείτε, γιατί τώρα υπάρχει η Σχολή Μαγείας. Το βιβλίο που θα σας μάθει 21 εντυπωσιακά και εύκολα μαγικά τρίκ με καθημερινά αντικείμενα για να μαγέψετε και να διασκεδάσετε τους θεατές σας. Στο βίντεο θα δείτε να παρουσιάζω αυτά τα μαγικά σε κανονικό κοινό και αμέσως μετά να σας εξηγώ βήμα προς βήμα πώς ακριβώς γίνονται. Θα σας δώσω επίσης ιδέες και χρήσιμες συμβουλές που θα σας βοηθήσουν να πάτε τη μαγεία σας στο επόμενο επίπεδο. Και τέλος, έχω για εσάς επιπλέον υλικό, όπου μαζί με γνωστούς μάγους φίλους μου θα συζητήσουμε και θα αναλύσουμε περαιτέρω τα μαγικά που μάθατε και θα σας δείξουμε 3 ακόμα καταπληκτικά τεχνάσματα. Για πρώτη φορά πες μας ποιο ήταν το τραπουλόγραφο που επέλεξες. Βαλές κούπα. Χαίρομαι πολύ γι' αυτό. Λοιπόν, το επόμενο αντικείμενο που θα αγγίξω θα είναι το δικό σου. Εντάξει, Είτε είστε παιδί, είτε έφηβος, είτε ενήλικος, ανεξαρτήτου ηλικίας, αυτό είναι το τέλειο δώρο για εσάς και για όποιον θέλει να ασχοληθεί με την τέχνη της ταχυδακτυλουργίας. Για μία και μόνο στιγμή μαγείας. Ήρθε η ώρα λοιπόν να μαγευτείτε και να μαγέψετε με τη Σχολή Μαγείας.